Χαιρετώ τους φίλους και τις φίλες της αγαπημένης σειράς παιχνιδιών και καρτούν Mighty Max. Αυτό είναι το πρώτο μου επεισόδιο σχετικά με αυτή την πολύ εντυπωσιακή και αγαπημένη σειρά που τώρα τελευταία αρχίζει να έχει και μια μεγαλύτερη ανταπόκριση στη χώρα μας. Οπότε αποφάσισα να δημιουργήσω θα προσπαθήσω ένα ωραίο κανάλι όπου θα κάνω reviews στα αγαπημένα set αυτής της ωραίας σειράς, όπως είπαμε. Σε αυτό το επεισόδιο, το πρώτο κιόλας, το πιλωτικό, θα ασχοληθώ με το μεγάλο set, η Doom Zone στα αγγλικά. Ο Mighty Max καταστρέφει το εχθρικό διαστημόπλιο, η Mighty Max terminates Wolf Ship 7 που ήταν στα αγγλικά. Να σημειώσω ότι αυτό ήταν από τα πρώτα μεγάλα set που ήρθαν στη χώρα μας το 93, Πάσχα το 93, μαζί με τη φυλακή του τρόμου και το Alien του πάγου. Αυτό ήταν και το πρώτο μου εμένα τότε, οπότε αποφάσισα να αφιερώσω το πρώτο επεισόδιο σε αυτό το ωραίο εντυπωσιακό σετάκι. Πάμε λίγο να το δούμε. Καταρχήν να σημειώσω ότι, όπως το βλέπετε, μοιάζει όχι με κεφάλι λύκου αλλά με κρανίο λύκου, αποτυπωμένο φουτουριστικά επάνω σε ένα ωραίο spaceship. Αυτό κιόλας θα το δείτε και στο αντίστοιχο επεισόδιο από τα πρώτα της σειράς που υπήρχε, που αυτό το σετάκι είναι βασισμένο επάνω στο cartoon. Το story δηλαδή, το ακριβές, υπάρχει εκεί. Αυτό είναι και η προσπάθεια να προμοταριστεί η σειρά παιχνιδιών και από τα αντίστοιχα cartoon, ας το πούμε έτσι. Οπότε βλέπουμε γενικά μια πάρα πολύ ωραία λεπτομέρεια εδώ παντού. Έχει πολύ ωραίο sculpting, είναι αρκετά μεγάλο για Doom Zone κτλ. Οπότε θέλω να πω ότι τα πρώτα σετάκια, η πρώτη σειρά γενικά δεν είχαν τόσο μεγάλη λεπτομέρεια, αλλά έξω τα θεωρώ άκρως εντυπωσιακά. Πάμε να δούμε λίγο μέσα τι γίνεται. Λοιπόν, εδώ είναι ένας μικρός χαμούλης που βλέπετε, να φέρουμε την κάμερα καλύτερα. Μέσα είναι ο Mighty Max, ο οποίος έχει σφινώσει λίγο για τα καλά. Λοιπόν, έρχεται με το μόβ αυτό το καπελάκι. Εδώ είναι ο Lord Lupor και εδώ είναι και ο υποτακτικός του. Μέσα στο set υπάρχει επίσης και το Escape Pod που βλέπουμε, με το οποίο ο Max δραπετεύει στο τέλος της ιστορίας. Εν συντομία, το storyline είναι ότι ο Mighty Max έχει ανακαλύψει ότι αυτοί οι εξωγήινοι έχουν μια mind controller συσκευή εδώ, ή να το πούμε στα ελληνικά, μια συσκευή που μπορεί να ελέγξει τη σκέψη των ανθρώπων, οπότε θέλει να κάνει κακό στους ανθρώπους με αυτή τη συσκευή. Και ο Mighty Max λοιπόν θέλει να το ανατινάξει, δεν μπορεί να το επιτρέψει. Και στο story λοιπόν το ανατινάζει, παλεύει λίγο με τους εξωγήινους και μετά δραπετεύει. Τώρα, από θέμα λεπτομέρειας, θα κάνουμε λίγο αυτά στην άκρη. Το βλέπουμε εδώ μέσα, πολύ απλό γενικά, δεν έχει έτσι πάρα πολλά πράγματα. Τα flaps ή τα wings, να το πούμε έτσι, ανοιγοκλείουν όπως το βλέπουμε. Μετά εδώ υπάρχουν θρόνοι που μπορεί να κάτσουν και οι δύο εξωγήινοι. Εδώ είναι κάποιες ωραίες λεπτομέρειες. Και εδώ επίσης είναι και ο θρόνος που πάλι μπορεί να κάτσει ο Lupor. Και αυτό είναι το laser gun, το οποίο στο story δείχνει ότι ανατινάζει αυτό εδώ. Αλλά εμένα πάντα η φυσική ροπή του ήταν να ανατινάζει αυτό εδώ. Αλλά είναι αντίθετο την καρτέλα. Και για πολλά χρόνια είχα την εντύπωση ότι γενικά το είχαν βάλει λάθος στο set. Δηλαδή ότι αυτό θα έπρεπε να ήταν γυρισμένο από τη μέσα μεριά. Αλλά τελικά ήταν λάθος αυτή η σκέψη μου. Απ' τη μία λάθος, απ' την άλλη σωστή, γιατί στην καρτέλα μας δείχνει κάτι το ανάποδο. Ίσως θέλουν να έχουν ένα όπλο από πίσω. Τώρα θα μου πεις, ξέρεις, πολλά διαστημόπλια που στην τουρμπίνα έχουν όπλο. Όχι, αλλά δεν πειράζει. Τώρα πάμε τα Mighty Max. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η λεπτομέρεια έτσι όπως τη βλέπετε. Δεν έχει φοβερό
πολλές, να το πω, καταπακτές ή άλλα μυστικά περάσματα όπως έχουν άλλα σετάκια. Δηλαδή, ας πούμε, η φυλακή του τρόμου που είναι στην πρώτη σειρά μαζί του που βγήκε. Εδώ, όσοι ξέρετε, έχει ντουλάπα μυστικό πέρασμα που είναι η φυλακή. Εδώ υπάρχει μια αντίστοιχη καταπακτή που ανοιγοκλίνει. Εδώ κάθεται ο Φραγκεστάιν που αν το κατεβαίνει το κρεβάτι και καλά να το πω που τον έχει βάλει εκεί ο Ντόκτορ. Εδώ υπάρχει ανοιγόμενη πύλη για τη φυλακή κτλ. Οπότε αυτό είναι κάτι πολύ απλοϊκό, αλλά είναι γενικά από τα μεγάλα Doom Zones, δηλαδή έχει μεγάλους χώρους, αλλά όχι τόσο υλοποιήσιμους. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο μου σετάκι και το θεωρώ έτσι αρκετά εντυπωσιακό, αν και απλό προς το playability του. Και εδώ θα σας δείξω και το αντίστοιχο που έχω, το color variant που βλέπετε, το οποίο είναι και αυτό αρκετά ωραίο, έτσι τουλάχιστον θέλω να πιστεύω εγώ. Είναι λίγο πιο σπάνιο, κυκλοφόρησε μόνο στην Αγγλία εν μέσω των horror packs, δηλαδή ήταν μέσα ένα Doom Zone, ένα horror head και ένα shrunken head. Ήταν δηλαδή στα triple packs αυτά που λέγαμε και το κυκλοφόρησε Ideal, αλλά μόνο για την αγγλική αγορά. Οπότε αυτό είναι λίγο σπάνιο και όταν κάτι είναι σπάνιο, εντός εισαγωγικών, είναι πάντα και λίγο πιο ακριβό για να αποκτηθεί. Εδώ λοιπόν μέσα το βλέπουμε, να ανοίξω και το άλλο πάλι. Είναι όλα τελείως αλλαγμένα. Εδώ βάζουμε πάλι και τους κακούς και βλέπουμε ότι και ο Max είναι και εδώ πάλι με μοβ καπελάκι και στην ίδια στάση. Να πω ότι όσα διπλά μου είχα γενικότερα παλιά, Wolf 7 κτλ, ο Max είχε πάντα αυτή τη στάση και πάντα αυτό το καπελάκι. Οπότε εδώ λίγο καταρρίπτεται και ένας μύθος που λέει ότι μπαίνανε τυχαία τα Max. Ναι, μπαίνανε, αλλά τώρα εμένα μου έχει δείξει ότι στο συγκεκριμένο μόνο τυχαία δεν είχαν μπει. Βλέπουμε παντού διαφορές και εξωγήινη, άλλο χρώμα, τελείως διαφορετικό. Να από εδώ και από τους άλλους. Μέσα δεν ξέρω αν σας άρεσε πιο πολύ. Εγώ επειδή έχω μάθει αυτό τόσα χρόνια, θεωρώ το δεξιά λίγο έτσι πιο αστείο, πιο καρναβάλι. Συν ότι έξω στην εξωτερική μεριά έχουν κάνει και ένα λαθάκι στη λεπτομέρεια. Εδώ το αριστερό έχουν βάψει τα δόντια, ενώ εδώ στο δεξί ξεχάσαν να βάψουν τα δόντια, όπως το χρώμα του αριστερού. Τους ξέφυγε. Ένα color variant λοιπόν, σαν το άλλο. Δεν ξέρω ποιο σας αρέσει πιο πολύ. Μπορείτε να γράψετε στα σχόλια ποιο είναι πιο όμορφο. Εγώ προτιμώ πάντως το αριστερό. Και εν ολίγης, αυτό είναι το σετάκι αυτό, το Doom Zone, 1992 στην Αγγλία, 1993 στη χώρα μας. Mighty Max Terminates Wolf 7. Ένα γρήγορο review, λιγότερο από 10 λεπτάκια, ελπίζω να μην σας κούρασα. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, ό,τι σχόλια δεκτά από κάτω, για να προσπαθήσω για κάτι καλύτερο, να βγει η προσπάθεια πιο όμορφη, για να αρέσει σε όλους κτλ. Και να σημειώσω ότι θα κάνω review προς το παρόν σε ό,τι δικά μου set έχω. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα μπουν όλα σύντομα, γιατί αυτή η συλλογή δεν έχει κλείσει. Έχω αρκετά κομμάτια, αλλά δεν έχει κλείσει. Δεν μιλάω για την ελληνική συλλογή, μιλάω για την αγγλική συλλογή, οπότε κυνηγάω αυτήν. Άρα θα με δείτε για αρκετό καιρό ακόμα. Δεν θα τα βγάλω όλα σε ένα μήνα, ας πούμε. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά, σας χαιρετώ και καλά να περνάτε όλοι. Τα λέμε!